και πήραν το κουνέλι μαζί τους. Όλοι μαζί ζήτησαν από το λιοντάρι να μην κάνει ενέδρα στον Κάπα. «Αναλαμβάνουμε να παρέχουμε ένα ζώο την ημέρα για το φαγητό σας». Η Σέρι είπε ότι συμφωνώ, αλλά η αρχή μου είναι η πίστη και η τήρηση των υποσχέσεων. Δεν μου αρέσει ο εγώκερος. Είμαι ο εγώκερος των φιδιών και των σκορπιών. Τα άφησα όλα και ήρθα σε αυτή την κοιλάδα. Ο εγώκερος είναι απολύτως. Οι Νακτσάζ υποστήριξαν ότι ο Όλιγε οκ. Ο Νακτσάζ εξήγησε να εγκαταλείψει την προσοχή, να εμπιστευτεί τη μοίρα. Η εμπιστοσύνη είναι ο καλύτερος τρόπος. Μην πολεμάτε την κρίση του Θεού. Αυτός είναι ο τρόπος για να αποφύγουμε την τιμωρία του Αλλάχ. Ο Λάιον είπε ότι η εμπιστοσύνη είναι καλή, αλλά τίποτα δεν επιτυγχάνεται χωρίς προσπάθεια. Η εμπιστοσύνη σε κάνει τεμπέλη. Η ζωή φαίνεται άσκοπη αν δεν συνδέεται με την εμπιστοσύνη. Ο Νακτσάρς ανέφερε ότι η μεγάλη προσπάθεια και η σκληρή δουλειά είναι έργο των αδυνάτων. Η προσπάθεια δεν μπορεί να είναι καλύτερη από την εμπιστοσύνη. Ένα παιδί βασίζεται στους ενήλικες και ζει με ειρήνη. Όταν μεγαλώνει και αρχίζει να χτυπά τα χέρια και τα πόδια του, μπαίνει σε μπελάδες. Το λιοντάρι είπε ότι η εμπιστοσύνη αναγκάζει. Ο Νακτσάρς είπε ότι η εμπιστοσύνη είναι χρυσός κάτω από το οποροφόρο δέντρο. Ο καρπός πέφτει αυτόματα κάτω. Δεν υπάρχει τίποτα περισσότερο από τύχη στον κόσμο, οπότε ο λόγος είναι άχρηστος. Ο Κάπα Δικαίος είπε ότι το Μόκαρ είναι ένα άλλο όνομα για τη σκληρή δουλειά. Ο εγώκερος επίσης δεν παίρνει τίποτα. Η προσπάθεια είναι απλώς ψευδαίσθηση. Δεν μου αρέσει ο εγώκερος. Είμαι ο εγώκερος των φιδιών και των σκορπιών. Τα άφησα όλα και ήρθα σε αυτή την κοιλάδα. Ο εγώκερος είναι απολύτως. Οι Νακτσάζ υποστήριξαν ότι ο Όλιγε οκ. Ο Νακτσάρς ανέφερε ότι η μεγάλη προσπάθεια και η σκληρή δουλειά είναι έργο των αδυνάτων. Η προσπάθεια δεν μπορεί να είναι καλύτερη από την εμπιστοσύνη. Ένα παιδί βασίζεται στους ενήλικες και ζει με ειρήνη. Όταν μεγαλώνει και αρχίζει να χτυπά τα χέρια και τα πόδια του, μπαίνει σε μπελάδες. Το λιοντάρι είπε ότι η εμπιστοσύνη αναγκάζει. Ο Νακτσάρς είπε ότι η εμπιστοσύνη είναι χρυσός κάτω από το οποροφόρο δέντρο. Ο καρπός πέφτει αυτόματα κάτω. Δεν υπάρχει τίποτα περισσότερο από τύχη στον κόσμο, οπότε ο λόγος είναι άχρηστος. Ο Κάπα Δικαίος είπε ότι το Μόκαρ είναι ένα άλλο όνομα για τη σκληρή δουλειά. Ο εγώκερος επίσης δεν παίρνει τίποτα. Η προσπάθεια είναι απλώς ψευδαίσθηση.